Παρά την βαριά εγκληματικότητα που παρατηρείται στην Κρήτη, αλλά και τις πρόσφατες επιχειρήσεις των αντρών της ΣΟΕΑ στις μέχρι πρότινος άβατες περιοχές για την αντιμετώπιση περιστατικών βίας, οπλοφορίας, οπλοχρησίας και ναρκωτικών, το νησί κινδυνεύει να μείνει χωρίς την ομάδα ειδικών αποστολών. Αφού στο σχετικό νομοσχέδιο για την αναδιάρθρωση της Ελλάς σε όλη την επικράτεια δεν αναφέρεται πουθενά η ΟΕΑ, αλλά και η υποδιεύθυνση αστυνομικών επιχειρήσεων που λειτουργούν σήμερα στο νησί και που έχουν συνδράμει σε μέγιστο βαθμό στην πάταξη διαφόρων μορφών εγκληματικότητας. Το αρχηγείο της Ελλάς φαίνεται ότι παραβλέπει τα καθημερινά δελτία τύπου των αστυνομικών διευθύνσεων της Κρήτης, με τις εξιχνιάσεις υποθέσεων παράνομης οπλοφορίας και οπλοχρησίας, καλλιέργειας και διακίνησης κάναβης, αλλά και υποθέσεων ζωοκλοπής από αστυνομικούς των ΤΑΕ και της ΟΕΑ, και δεν περιλαμβάνει τις δύο αυτές υπηρεσίες στα νέα του σχέδια για την αναδιάρθρωση των αστυνομικών επιχειρήσεων της Κρήτης. Το γεγονός αυτό προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων στους κόλπους της τοπικής Ελλάς, με τους αξιωματικούς της Κρήτης με γραπτή ανακοίνωσή τους να ζητούν την επανεξέταση του άρθρου 13 που προβλέπει τη λειτουργία δύο και μόνο ειδικών μονάδων σε όλη την επικράτεια. Δέθηκε χθες από την Ένωσή μας οι παρατηρήσεις και οι απόψεις για το σχέδιο νόμου αναδιάρθρωσης ελληνικής αστυνομίας. Ένα από τα μείζων θέματα που μας έχει απασχολήσει είναι αυτό της μη υπαγωγής της ομάδας ειδικών αποστολών Κρήτης στις ειδικές δυνάμεις της αστυνομίας. Συγκεκριμένα το άρθρο 3, το οποίο αναφέρεται στις ειδικές δυνάμεις της ελληνικής αστυνομίας, προβλέπει δύο ειδικές ομάδες, την ΕΚΑΜ Αττικής και την ΕΚΑΜ Θεσσαλονίκης. Μάλιστα, η Ένωση Αξιωματικών Ελλάς Κρήτης τις επόμενες ημέρες αναμένεται να ενημερώσει τους βουλευτές του νησιού για το σοβαρό αυτό ζήτημα, απαιτώντας μάλιστα τη μετονομασία της ΟΕΑ σε ΕΚΑΜ Κρήτης, αφού οι αστυνομικοί που πλαισιώνουν τη δική αυτή υπηρεσία έχουν περάσει από τις ίδιες σκληρές εκπαιδευτικές δοκιμασίες με τους συναδέρφους τους από την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Θα πρέπει να αναλογιστούμε επίσης και την πολύτιμη συνδρομή της ΣΟΕΑ Κρήτης στις πρόσφατες έρευνες των Αλβανών κακοποιών στα βουνά της Ετωλακαρνανίας. Πάγιο αίτημα της Ένωσης μας, το οποίο έχουμε άλλωστε βάλει και στην πρόταση της αναδιάρθρωσης για την ελληνική αστυνομία, είναι η μετανομασία της ομάδας ειδικών αποστολών σε ΚΑΜ Κρήτης, διότι αφενός μεν οι συνάδελφοι που υπηρετούν εκεί δεν υπολείπονται ούτε σε εκπαίδευση αλλά ούτε και σε εμπειρία των συναδέλφων που υπηρετούν στην ΕΚΑΜ Αττικής και Θεσσαλονίκης, και αφετέρου η Κρήτη, όπως γνωρίζουμε όλοι, παρουσιάζει μια εγκληματικότητα, μια ιδιάζουσα μορφή εγκληματικότητας, αν μπορούσαμε να πούμε. Η ομάδα ειδικών αποστολών Κρήτης κρίνουμε ότι είναι απαραίτητη για όλο το νησί, και επομένως η Ένωσή μας και από εδώ και στο εξής προτίθεται να κάνει κάποιες επαφές με βουλευτές του νησιού, έτσι ώστε να υλοποιηθεί αυτό το αίτημά μας. Η ανακοίνωση της Ένωσης Αξιωματικών Κρήτης κλείνει τονίζοντας ότι η βαρύνουσα εγκληματικότητα και εν γέννη το οργανωμένο έγκλημα μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο με σύγχρονα τεχνικά μέσα, όπως για παράδειγμα συστήματα παρακολούθησης, GPS, θερμικές κάμερες, ανιχνευτές μετάλλων, συχνή χρήση ελικοπτέρου Ελλάς και άλλων τέτοιων μέσων, εργαλεία που κατά κόρον χρησιμοποιούν στις ημέρες μας και οι εγκληματίες. Επομένως, θεωρούμε επιτακτική ανάγκη την διάθεση σύγχρονου εξοπλισμού στις υπηρεσίες της Ελλάς. Η Ένωση Αξιωματικών Κρήτης έχει ήδη εκπονήσει σχέδιο αναδιάρθρωσης των αστυνομικών υπηρεσιών του μεγαλύτερου νομού του νησιού, του νομού Ηρακλείου, το οποίο αποτελεί ένα μοντέλο λειτουργίας των υπηρεσιών σε επίπεδο Κρήτης με σκοπό την εξοικονόμηση αστυνομικού προσωπικού, την εύρυθμη λειτουργία των υπηρεσιών αλλά και την βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών προς τους πολίτες.